χρειάζεται. Τα βλέπεις έτσι, πάρεις το βίντεο και τα βλέπεις. Ναι. Τα βλέπεις. Ναι. Ναι. Δεν πατάω τίποτα. Ο μπαμπάς και ο γιος. Τάδε. Ναι. Κάτσε να έρθω πιο κοντά γιατί εσύ με γάμισες. Με βγάλες. Που σε γάμισα. Νάνο με έχεις βγάλει. Νάνο με έχεις βγάλει. Νάνο σε έχω βγάλει. Έτσι. Αυτό εδώ καθαρό 6,5 κιλά. Γι' αυτό κάνα 4 κιλά πρέπει να είναι. Καθαρά αυτού μου πάρει το χέρι. Εντάξει. Τραβάει, Τραβάει. βέβαια. Πάω το δικό μου εκεί και πάρει το δικό σας. Πού Πότε πάνε τώρα. Πάρε. τι να πάτησε. Φέρε.